Στον Ντεβισέντη, παλιά ψάχνοντας τον Πιέρο Σωτηρίου που είναι γρήγορος, έχει βγει και ο Κίτος πολύ μακριά από την περιοχή. Θα απομακρύνει όμως την μπάλα σωστά, καθώς όπως υποδεικνύει ο νεοφύτου με το στήθος την κέρδισε και στη συνέχεια απομάκρυνε με τα πόδια. Τις φάσεις να δούμε εδώ τον Βάντερ, ο οποίος είναι στην περιοχή. Βάντερ προσποιείται στον Χόλγερσον, δεν κατάφερε όμως να ξεφύγει. Θα την κερδίσει όμως και πάλι το Απόλλη με τον αρτηματά για τον Ντεβισέντη. Έξω από την περιοχή της ανόρθωσης ελύσσεται. Πολύ όμορφη πάσα στον Βάντερ, το πλασέ από τον Πιέρο Σωτηρίου. Το 1-0 στο 12. Εδώ κοιτάξτε η πάσα πώς κατάφερε να ξεφύγει ανάμεσα από τρεις και να περάσει κάθε την παλιά στο Βάντερ, ο οποίος αμέσως την έστειλε για τον Πιέρο Σωτηρίου, που με προβολή έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Πιέρο Σωτηρίου, ο οποίος σκοράρει μετά τον γκολ το οποίο είχε πετύχει κόντρα στην ΑΕΚ. Να δούμε τον Ορλάντι τώρα. Φτάνει έξω από την περιοχή του Αποέλ για τον Γκάμπριελ. Η σέντρα στην περιοχή είναι καλή. Η μπάλα θα περάσει. Αβραάμ θα κάνει το κοντρόλ. Θα γυρίσει το σούτο. Αμορίν έβαλε την κόντρα. Η σέντρα ψάχνοντας τον Κουλούρη. Θα κάνει το κοντρόλ. Ο νεοφύτου έκανε να σφυρίξει, αλλά στη συνέχεια έδειξε να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ο νεοφύτου πολύ κοντά στη φάση υποδεικνύει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ο Ράις τώρα για τον Ντεβισέντη έξω από την περιοχή, έψαξε και βρήκε τον Γιαννιώτα. Κάνει κίνηση ο Αλεξάνδρου, του πέρασε την μπάλα. Αλεξάνδρου στη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Κόρνερ. Ορλάντι έστειλε για τον Μακρύ. Τον πιέζει ο Μωράης. Τώρα για τον Ορλάντι, ο οποίος περνάει στην περιοχή, κάνει και τη σέντρα το πλασέ. 1-1 από τον Κουλούρη. Ο Μακρύς θα αφήσει την μπάλα για τον Ορλάντι. Αυτός θα κάνει τη σέντρα, θα προλάβει τον Αμορί. Ο Κουλούρης και θα σκοράρει με αυτή την προβολή. Ίσως η μπάλα να καταλήγει στα δίχτυα και από τον Αμορί. Ανεβαίνει τώρα και ο Τζανακάκης για να του δώσει στήριγμα. Αβραάμ περνάει στην περιοχή, επιχειρεί και το φαλτσαριστό σουτ. Η μπάλα θα περάσει έξω. Με πολύ φάλτσο πάει για απευθείας γκολ. Εκπληκτικό τέρμα από τον Ντεβισέντη στο 55. Φοβερό γκολ από τον Ντεβισέντη. Ξανά κοιτάξτε, έχει δει τον Κίτο εκτός και λάθος στημένο. Και με αυτόν τον τρόπο, με πολύ φάλτσο, παραβιάζει την εστία της ανόρθωσης για δεύτερη φορά. Τζανακάκη να στέλνει την μπάλα στον Αβραάμ. Από εκεί στον Γκονσάλβες. Τώρα για τον Κουλούρη. Η πάσα για τον Μακρύ, το πλασέ στα δίχτυα. 2-2. Η ανόρθωση που ισοφαρίζει με τον Μακρύ. Ξανά η πολύ όμορφη ενέργεια από τον Κουλούρη. Η πάσα στον Μακρύ. Και αμέσως το πλασέ στην κίνηση. Χαραλαμπίδης τώρα. Η σέντρα στην περιοχή, κόντρα πάνω στον Τζανακάκη. Ντεβισέντη, η σέντρα, καλό γύρισμα. Αλονεύτης για τον αρτηματά, το σουτ πάνω από την εστία. Μάριο Σέρτσιο για τον Χαραλαμπίδη. Χαραλαμπίδη συγκλίνει. Η πάσα για τον Παπαφώτη και πάλι για τον Χαραλαμπίδη. Να δούμε τον Αλονεύτη, το πλασέ, ο Κίτος. Πιέρο Σωτηρίου. Κάνει κίνηση ο Αλονεύτης, το πλασέ, έξω μπάλα. Ζεσκλέν για τον Τζανακάκη, τώρα για τον Γκονσάλβες. Έξω από την περιοχή, επιχειρεί το σούτ, ο Γκονσάλβες έξω. Γκάμπριελ για την ανόρθωση, ψάχνει και βρίσκει τον Τζανακάκη, έκανε το κοντρόλ. Με τον Χαραλαμπίδη να είναι μπροστά του, η σέντρα από τον Τζανακάκη. Κεφαλιά, πάσα δεύτερη από τον Κυριάκου, η μπάλα θα περάσει έξω. Το Αποέλ μπαλιά τώρα για τον Αλονεύτη σε θέση offside. Ο Αλονεύτης ξανά δεν υπάρχει offside, είναι στο κέντρο της άμυνας ο Χόλκερσον. Αλονεύτης. Πάσα για τον Παπαφώτη που συγκλίνει, επιχειρεί και το φαλτσαριστό σουτ πάνω από την εστία.